Yo, so, αρχίσαμε, ξέρω το, αλλά με φάστε, επειδή υπόσχομαι ότι έρχεται συνολικό βίντεο σε περίπου καμιά εβδομάδα του πολύ. Τυροπίτα με μίλ κομμάγες. Απάω στο διάστημα! Right, so, obviously, ξέρω, αρχίσαμε like 37 χρόνια βγάλω βίντεο, τα είχα από τα καλά έτσι ένα χρόνο που έφυγε το πρώτο μας βίντεο που ήταν τα Backrooms και τώρα έφυγε η ταινία των Backrooms που ήταν pretty ωραία, αν δεν την είδατε παίρνετε την εγγυζίνη, αλλά εντάξει, off topic, τώρα ας πω για την αλήθεια. Έναν κανονίζαμε να κάνουμε βίντεο για κάθε χρόνο, έχει ούλον τον χρόνο που δεν τα βρίσκαμε. Είχαμε όντως καλή βίντεο, αλλά μετά έχασα τα files και είπαμε να τα γάματο. Και τώρα όμως να παίξουμε Minecraft και μέσα στην επόμενη εβδομάδα να ξεκινήσουμε να κάνουμε record και να κάνω και λίγο editing. Υπολογίζουμε σε ξέρω ανάμιση εβδομάδα το πολύ είναι να βγει το γενικό βίντεο. Αλλά μείνετε μαζί μας τότε, ελπίζω να επιμονείτε επειδή να παίξουμε 4 άτομα τώρα. Εγώ, Πάρης, ο Χριστόφορος, που ήμασταν οι OG που το λέμε το Backrooms βίντεο. Και εδώ τη φορά να παίξει και ένας Γιάννης μαζί μας. Σίγουρα ξέρετε τον ήδη, αλλά ξέρω για άτομα που μας ξέρουν προσωπικά, που νομίζω να έχει κανένα, και ο Γιάννης. Αλλά ναι, μείνετε μαζί μας και υπόσχομαι θα κάνουμε disappoint, να σας αρέσει το βίντεο. Και γενικά ένα ωραίο Minecraft σε ανάμιση εβδομάδα. Περιμένετε μας. Bye.